Αγιογραφία, η τέχνη που μοσχοβολάει Θεό. Αγιογραφία είναι η ζωγραφική απεικόνιση Αγίων ή θρησκευτικών σκηνών από τα συναξάρια και τους βίους των Αγίων. Εμφανίστηκε στα πρώτα χρόνια του Βυζαντίου και ολοκληρώνεται περνώντας μέσα από ακραίες θέσεις όπως αυτές της εικονολατρείας και εικονομαχίας. Για τους Έλληνες και τους λοιπούς Ορθόδοξους, η αγιογραφία είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την πίστη και την παράδοση. Τα τελευταία χρόνια, όλο και περισσότεροι άνθρωποι διαφόρων ηλικιών ασχολούνται με αυτή την ξεχωριστή τέχνη και λειτουργούν πολλές σχολές αγιογραφίας. Στην τέχνη της αγιογραφίας υπάρχουν κανόνες και κώδικες, τους οποίους ο μαθητευόμενος αγιογράφος πρέπει να ακολουθήσει προκειμένου να φτάσει βήμα-βήμα στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Η εικόνα δεν είναι μία απλή θρησκευτική ζωγραφιά, αλλά μια παράσταση γεμάτη συμβολισμούς. Έτσι, για παράδειγμα, τα μάτια ζωγραφίζονται μεγάλα για να μας υπενθυμίζουν ότι έχουν δει τα μεγάλα και υψηλά. Το κεφάλι πολλές φορές είναι αφύσικα διαγκωμένο, συμβολίζοντας την άνωθεν σοφία. Η μύτη είναι στενή και επιμήκης, γιατί δεν οσφραίνεται του κόσμου, αλλά την οσμήν ευωδίας πνευματικής. Τα χρώματα των ενδυμάτων και των ζώων, τα σχήματα των βουνών, όλα αποκτούν ένα χαρακτήρα συμβολικό, μυστικό και ταπεινό. Για να μετατραπεί ένα κομμάτι ξύλου σε ένα λατρευτικό μέσο, όπως η εικόνα, χρειάζεται υπομονή, πειθαρχία, απλότητα, σιωπή, κατάνοιξη. Η αγιογραφία γίνεται συνήθως πάνω σε ξύλο, όταν πρόκειται για φορητή εικόνα. Μπορεί όμως να γίνει και πάνω σε άλλα υλικά, όπως πέτρα, κεραμίδι και πολλά άλλα. Για την αγιογράφηση σε τοίχους ναών προτιμάται ο μουσαμάς. Τα βασικά χρώματα που υπάρχουν είναι όχρα, κίτρινο καδμίου, σιένα ομή και ψημένη, όμπρα ομή και ψημένη, κιναβάρι, πράσινο τσιμέντου, λευκό τιτανίου, χοντροκόκκινο, κόκκινο καδμίου, μαύρο, μπλε ultramarine, χρυσό. Το απολύτως απαραίτητο για τους αγιογράφους είναι το καβαλέτο και το κοντάρι για το χέρι. Στο ντοκιμαντέρ μας θα μιλήσουμε με έναν από αυτούς τους ανθρώπους που δημιουργούν και παράγουν την αγιογραφία και θα δούμε πώς είναι σαν άνθρωποι, αλλά και πώς είναι η ζωή τους. Ποιο είναι το όνομά σου? Βασίλης. Και τι επάγγελμα κάνεις? Αγιογράφος, ζωγράφος. Πόσα χρόνια? Από 16 χρονών, είμαι 71, αφαίρεσε 16, 55 χρόνια. Σπούδασες κάπου? Στην Καλών Τεχνών. Και στο δάσκαλο τον αγιογράφο τον Καρούσο. Και γιατί η αγιογραφία? Και ας πούμε όχι κάποια άλλη τέχνη? Γιατί ήθελα να παίξω ποδόσφαιρο. Ήμουν πάρα πολύ καλός. Έβαζα όλα τα γκολ, τα πέναλτι στην ομάδα που είχαμε στο γυμνάσιο. Και είπα του πατέρα μου να με γράψει στο ατσικό του Εγάλεο.
14 εκεί, 14, 15. Και μου λέει όχι. Όχι, με τίποτα. Και μετά με έστειλε σε μια εταιρεία που έκανε διαφημίσεις. Βγαίνανε στα σινεμά, έβγαινε ένα πανό μεγάλο σε όλη την οθόνη και διαφήμιζε πλυντήρια, κουζίνες, ψυγεία, ζωγραφισμένα όλα. Μέγεθος το κανονικό και πιο μεγάλα. Και διαφημίζανε πίτσος, ξέρω, ήταν ζωγραφισμένα. Με έστειλε σε αυτή την εταιρεία λοιπόν. Γιατί είχα εκφράσει το αίσθημα της ζωγραφικής, 13 χρονών, ξαφνικά. Εκεί λοιπόν με στέλνανε να πάρω καφέ, να τους φτιάξω καφέ, δεν θυμάμαι αν τους το φτιάξω κιόλας. Να του δώσω το πινέλο του μάστορα, κάνε εκείνο, πλύνε το πινέλο. Περάσανε κάνα 2 μήνες, 3 και λέω του πατέρα μου, φεύγω. Γιατί μου, δεν με βάζουνε να ζωγραφίσω, τι είπα έτσι. Δεν με βάζω να ζωγραφίσω, με έχουν για θελήματα και τέτοια. Δεν μου είπε τίποτα, καλά μου. Και μετά σκέφτηκε το γκουμπάρο μας, τον Καρούσο, τον αγιογράφο, και με έστειλε εκεί. Και έτσι κόλλησε το θέμα με την αγιογραφία. Μα μου ζητάς, λατρεία μου, για σένα να πεθάνω και μια δεύτερη φορά σαν τον παλιό στρατιώτη θα πέθαινα, αγάπη μου, καλύτερα την πρώτη. Ονομά σου τι δουλειά? Είχε καφενείο ζαχαροπλαστείο και με είχε εμένα εκεί πέρα. Όποτε δεν είχα σχολείο να πηγαίνω και τον βοηθάω. Δεν μ' άρεσε αυτό το πράγμα. Δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Ήταν επιβλητικός. Και με είδε ότι δεν κάνω για παιδί τέτοιο να μάθω. Με είχε πάρει και σε μια ταβέρνα στα Σελήνια. Πήγαινε Σαββατοκύριακα σε μια ταβέρνα στα Σελήνια και δούλευε γκαρσόνι ο πατέρας μου. Εδώ έμενε στο μαγαζί, έμενε ο αδερφός του. Ήταν μαζί, συνεταίροι. Για να βγάζει εξτρά λεφτά. Και κάπου 10 χρονών με πήρε μαζί να ξυπνήσω. Έτσι του είπε το μυαλό του, λέει, γιατί τον έβλεπω ήπιον τόνο. Ναι. Μπας και ξεκινήσει ρε παιδί μου να μάθει, να ανοίξει ένα μαγαζί μεθαύριο. Οι μαθητές φοράνε σαντάλια εδώ πέρα, που είναι εδώ οι μαθητές είναι. Ναι, ναι. Αυτοί είναι οι ιεράρχες πίσω, είναι με σταυρούς. Οι άγγελοι δεν φοράνε σαντάλια, φοράνε ένα ολόκληρο παπούτσι. Αυτοί υποτίθεται ότι είναι μαθητές. Ναι, ναι, κατάλαβα. Κλάμα, ο δειρμός στο θάνατο της Παναγίας. Κάποια δύσκολη στιγμή με αυτό το επάγγελμα γενικά? Δύσκολη. Καμία δύσκολη. Όχι, δεν υπάρχει δύσκολη. Οι δυσκολίες, αν είναι δυσκολία, είναι με τους άλλους αγιογράφους. Η Ελαμόγια. Όλοι εκτός από 5. Αν είναι 200, 300, 500, εκτός από 5, όλοι οι άλλοι είναι λαμόγια. Δηλαδή η συμπεριφορά τους είναι όπως είναι οποιαδήποτε συμπεριφορά, επαγγελματία, έμπορα κτλ. Αυτή ήταν η δύσκολη.
γιατί ξαφνικά Φανταρέλη. Εκκλησία πάρα. Δεν σ' αρέσει, ξέρω εγώ, αυτό το τις παπάδες. Άμα βρεθώ σε κανένα εκκλησάκι έξω από το χωριά και τα λοιπά, βέβαια μπαίνω μέσα να δω και τις εικόνες. Η γιαγιά μου ήταν μια πολύ ήσυχη γυναίκα νοικοκυρά. Τα μαλλιά της ήταν μακριά μέχρι εδώ, τη μέση, αλλά τα έπλεκε σε δύο φλεξούδες, μία από εδώ και μία από εκεί, η φλεξούδα αυτή. Και τα γύρναγε κότσο εδώ. Έχεις δει τέτοιες γυναίκες? Τα γύρναγε, πώς είναι το βάζουν οι κουλουράδες, Μπράβο, ναι. το ένα πανί και γίνεται, αυτό ήταν εδώ τα μαλλιά. Ναι. Τα είχε έτσι, για δεν τα κόβεις ρε γιαγιά, αφού όλο τα μαζεύεις. Γίνεται να τα κόψω. Έτσι ήμουν μικρή, έτσι είμαστε οι γυναίκες. Τι τα κόψω λέει και αρχίζω να βάφομαι, δεν θέλω τέτοιο. Στην εκκλησία δεν πας. Τι να πάω λέει με όλες τις στέπιες εκεί πέρα που πάνε, κάνε κάτι μεγάλους σταυρούς λέει και μετά κάνουνε ό,τι κάνουνε. Ζητάτε να σας πω τον πρώτο μου σκοπό, τα περασμένα μου γυνάτια. Ζητάτε είδα μάτια, με σκίζετε κομμάτια. Σε μια παλιά πληγή που ακόμα αιμορραγεί, μη μου γυρνάτε το μαχαίρι, αφού καθένας ξέρει. Δεν υπάρχει πρόβλημα να μας φύγει μια πινελιά και τη διορθώνουμε αμέσως. Να σου ζητά να τραγουδήσεις έναν παλιό σκοπό που προσπαθείς να λησμονήσεις. Στο γλέντι σας αυτό Πόσα παιδιά έχεις? Την Νικολέτα. σωστό. Φαντής άλλο ποιοτό να πιω εγώ φαρμάκι με ένα τέτοιο τραπ. Έχεις εγγόνια? Έχω τον Ιάσονα και την Ηλέκτρα. Ο Ιάσονας έκλεισε τα 14 πριν 2 εβδομάδες και πριν περίπου τόσο και η Ηλέκτρα έκλεισε τα 10. Τα 10, τα 11.
Ναι. Το άσπρο με το μπλε, ας πούμε. Ένα σκέτο άσπρο με αυτό το μπλε, ας πούμε, Ναι. να ανακατεύεται και να πλάθεται. Λάδια πρέπει να είχε. Όταν έβαζε το ανοιχτό χρώμα, έπιανε. Ναι. Μα το βάλεις στο λάδι αυτό, δεν πιάνει, δεν μπερδεύεται το σκούρο με το ανοιχτό. Α, Όσο και να βάζεις δεν θα σου βγει αυτό. Στέγνωνε. Πιο καλή μοναξιά από σένα που δεν φτάνω, μια σε βρίσκω, μια σε χάνω, πιο καλή μοναξιά. μένεις μόνος τώρα? Ναι, εντελώς μόνος. Μπαίνω μέσα, επειδή η πόρτα δεν κλείνει καλά, η γλώσσα λίγο γλύφει εκεί πέρα και δεν κλείνει, και όταν μπαίνω μέσα τη βαράω και δυνατά για να κλείσει και δεν μου λέει και καμία γυναίκα τίποτα. Μόνο η Πέννη ακούει τον μπαμ και λέει «Α, ο θείος είναι, εντάξει». Πάλι. Δεν είναι η δικιά της πόρτα, είναι η δικιά μου. Πάλι καλά. Ναι. Τη βαράω λοιπόν και μόλις μπαίνω μέσα λέω «Καλώς το παλικάρι». Με καλωσορίζω. Όχι ότι υπήρχε πρόβλημα πριν. Με τις... Έχεις πρόβλημα που μένεις μόνος? Όχι. Σε ενοχλεί? Όχι. Όχι ότι είχα πρόβλημα με τη Σοφία που ήταν εδώ, τη Ρένα και τη Ρένα που μέναμε. Δεν είχα κανένα πρόβλημα. Δεν με ενοχλούσανε. Καριό, γιατί κουράστηκα και είπα να μην κουραστώ. Γιατί κουράστηκα, γιατί τα προχώρησα. Μπορεί. Μάγεψα, επειδή ήμουν αόρθιος στην αρχή και τον άλλο πρόβλημα. Α, ναι. Έμα. Για να κάνω γρήγορα. Βέβαια. Δεν κοιτάς που έκατσα τώρα είναι κάποιες λεπτομέρειες και έκατσα. Α, βεβαίως. Και τα γέμισα όλα τα κεφάλια. Καλά. Και τα πόδια εδώ γέμισα χρώμα. Να βγει αυτό το πράσινο. Όλα τα γέμισα. Αν βρεις το κόλπο να τα κάνει γρήγορα, θα παιδεύει σε 2 εβδομάδες εδώ. Το 76 σαν χοντρό και αστείο, κρύο χειρουργείο το εθνικό θηρίο με στείλε στοιχείο. Πού πάει μετά? Έλα ρε καταρέλη. Έλα ρε, το ξέχασες ρε. Τι έγινε? Το 76 λίγο πριν να φέξει, πήρα ένα πλοίο άσπρο σαν ψυγείο, σαν νοσοκομείο. Το 76 σαν χοντρό αστείο, κρύο χειρουργείο το εθνικό θηρίο με στείλε στοιχείο. Θρυλικός κομπάρσος με προφίλ. Αυτός ήταν ο Βασίλης, ο άνθρωπος που αφιέρωσε τη ζωή του στην τέχνη της αγιογραφίας, κάνοντας αυτά που ήθελε και θέλει στη ζωή του. Εθνική διχόνια, τράκες και καψόνια, η ίδια πελατεία απ' το Σινέ Ομόνια, σαν φτηνή κολόνια. Το 76 έκλεισα τα μάτια, κάπνισα μια γόπα σβηστικά απ' το χάρτη, κόλαση του Δάντη.
παροπλισμένος ψευτοεπαναστάτης. Σας ευχαριστούμε πολύ που είδατε αλλά και ακούσατε την ιστορία του. Τι να πω, στολή μου